κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλησπέρα στη νέα εκπομπή, εδώ στο Άττικα, το Black Box. Τι είναι όμως το Black Box? Το Black Box είναι καλεσμένοι μας. Είναι δημοσιογράφοι, είναι δημόσια πρόσωπα. Είναι πρόσωπα που μας κεντρίζουν το ενδιαφέρον, τα οποία εμείς θα επιδιώξουμε να τους ανοίξουμε το μαύρο του σκουτί και να τους κάνουμε ερωτήσεις, να τους γνωρίσουμε καλύτερα, να μας πούν αυτά που θέλουν να πούν, αλλά και να ρωτήσουμε όσα εμείς θέλουμε να ρωτήσουμε. Έχω τη χαρά στην πρώτη λοιπόν με αυτή η εκπομπή να έχω καλεσμένη την Ελεονόρα Μελέτη και την ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί μπορεί για αυτή να είναι μία ακόμα συνέντευξη, μία ακόμα παρουσία. Για μένα όμως είναι η πρώτη εκπομπή. Αυτό εμένα μου δίνει ιδιαίτερη χαρά. Να σας ευχηθώ λοιπόν καλή επιτυχία σε αυτή την νέα προσπάθεια και μπράβο και για τον τίτλο, γιατί όταν τον είδα ότι είναι Black Box, αναρωτήθηκα πώς το έχουν σκεφτεί και μου έλυσε την απορία και πραγματικά είναι πάρα πολύ έξυπνο και πολύ ενδιαφέρον. Αυτό επιδιώκουμε. Επιδιώκουμε να κάνουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Σου εύχομαι να πάνε τα πράγματα έτσι όπως επιθυμείς. Πραγματικά. Και σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Και σε σένα, Ελεονόρα. Λοιπόν. Έχω να σας φέρω γούρια. Γιατί συνήθως οι φίλοι μου λένε ότι είμαι αρκετά γουρλού σε διάφορα που κάνουν εκείνοι. Με φωνάζουν εξής για ποδαρικά. Εύχομαι να πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου το είπες και πριν αυτό. Οπότε θα σε ξαναφωνάξουμε. Λοιπόν. Δημοσιογράφος, παρουσιάστρια, συγγραφέας, influencer, μητέρα και τώρα υποψήφια ευρωβουλευτής. Όταν διάβασα για σένα, πέρα από αυτά που ήδη ξέραμε, είσαι ένα πρόσωπο που το γνωρίζουμε, νιώθουμε, ότι το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά, διαπιστώσαμε ότι η αρχή και τώρα, γιατί μέλλον θα έχεις, θα κάνεις και άλλα πράγματα, είσαι νεότατη και πολύ δραστήρια, κάπως ενώνονται, γιατί έχεις ξεκινήσει από το διεθνές ρεπορτάζ. Διεθνές ρεπορτάζ, πολύ Βρυξέλλες η ατζέντα τότε και μάλιστα και πολύ Βόρεια Μακεδονία, πολύ Σκοπιανό όπως το λέγαν τότε. Αλήθεια, για σένα είναι Βόρεια Μακεδονία, Μακεδονία, Σκόπια? Για μένα είναι ό,τι έχει συμφωνηθεί και ό,τι πρέπει να τηρείται. Τώρα, έχει απαντηθεί η κίνηση της Προέδρου και επίσημα και από τον Πρωθυπουργό τον δικό μας. Έχει καταδικαστεί και έχει, αν θέλετε, κατακριθεί και εσωτερικά από τους θεσμούς όπου έλαβε χώρο η τοποθέτηση αυτή. Καταλαβαίνετε ότι το δικό μου το σχόλιο σε αυτό περιτεύει. Από εκεί και έπειτα εγώ τηρώ αυτό που έχει συμφωνηθεί σε εθνικό επίπεδο, ακόμα και αν εγώ μπορεί να μην ταυτίζομαι, να μην συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά όμως, από τη στιγμή που υπάρχει μια εθνική υπογραφή, οφείλουμε να την σεβόμαστε και να επικρίνουμε ή να καταδικάζουμε οτιδήποτε παραβιάζει αυτό το οποίο έχει υπογραφεί και από τις δύο πλευρές. Πολύ ωραία. Δεν έχουν όλοι οι υποψήφοι ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας δυστυχώς την ίδια άποψη, αλλά χαίρομαι πάρα πολύ που ακούω ότι είναι μια διεθνή συμφωνία. Μα ούτως ή άλλως, νομίζω ότι και ο Πρωθυπουργός το είπε αυτό. Ο Πρωθυπουργός είχε επισημάνει ότι όταν είχε έρθει η συμφωνία αυτή, υπήρχαν κάποια παράθυρα τα οποία μπορεί ενδεχομένως να φύγαν αργότερα, περιθώρια για να γίνουν, όπως είπε και ο ίδιος χαρακτηριστικά, παρεξηγήσεις και κακές ή λάθος ερμηνείες. Η έλλειψη παρόλα αυτά όμως, είπε ότι από τη στιγμή που υπήρχε σε ένα επίσημο έγγραφο μια εθνική υπογραφή, η παράταξη θα ήταν σε θέση να την υποστηρίξει μόνο και μόνο επειδή ήταν μια εθνική υπογραφή. Η αλήθεια είναι τώρα ότι εγώ παρασύρθηκα, δεν ήθελα να κάνω εγώ την πρώτη ερώτηση, απλά επειδή κάναμε αναφορά στο πώς ξεκίνησες, δηλαδή από το διεθνές ρεπορτάζ, παρασύρθηκα. Πρώτη... Να σου πω την πρώτη μέρα που αυτό ήταν, δηλαδή πραγματικά η πρώτη μέρα ήταν που ξεκίνησα, η πιο περίεργη. Λοιπόν, αλλά ουσιαστικά την πρώτη ερώτηση θα την κάνω είναι ένας δικός σου άνθρωπος, μάλλον ένας άνθρωπος που σε ξέρει πάρα πολύ καλά. Α, ποιος? Θα δούμε τώρα το βίντεο. Είναι ένας εκπληκτικός άνθρωπος, υπέροχη μητέρα, πολύ δοτική, ακατάπαυστα δημιουργική. Λατρεύω να δουλεύω μαζί της, να συνεργάζομαι και είναι εκπληκτική. Και βασικά αυτό που χρησιμοποιώ συνήθως είναι πολύ cool. Πότε θα παίξουμε ρακέτες ξανά και αν θα με πάρει μαζί της στο Στρασβούργο. Ακούσαμε μόλις ουσιαστικά το πρώτο ρουσφέτη.
Αυτό το πρώτο σπέντι είναι να πάρεις την κυρία Βιερινού στις Βρυξέλλες. Είπες στο Στρασβούργο βέβαια, αλλά δεν έχει σημασία, θα την πάρω όπου θέλει. Στις Βρυξέλλες εννοώ. Την πάω όπου να είναι, δεν έχω θέμα κανένα. Την πάρω θα την ξεκινήσω, γιατί εκεί πέρα έχουμε το σημείο έτσι, συνάντησης και αναφοράς. Με την Αλεξάνδρα γνωριστήκαμε πριν από αρκετά χρόνια, όταν λέω αρκετά, εντάξει, μην φανταστείτε δεκαετία, το 2019-20 ήταν, όταν είχα πάει στον εκδοτικό οίκο, με είχαν πάει, γιατί εγώ ντρεπόμουν, με ένα παιδικό βιβλίο, προκειμένου να το διαβάσουν σε περίπτωση που τους ενδιαφέρει για να το εκδώσουμε. Εκεί λοιπόν είχαμε γνωριστεί πρώτη φορά, ξεκινήσαμε να κάνουμε μια κουβέντα, είχαν διαβάσει κάποια γραπτά μου είχαν ζητήσει να γράψω και για ενήλικες. Και έτσι κάπως γεννήθηκε το πρώτο μου βιβλίο και τώρα πήγαμε στο δεύτερο. Ήταν από την παρουσίαση του δεύτερου βιβλίου, λοιπόν, η εκδήλωση που την εντοπίσατε. Στο ερώτημα περί Στρασβούργου θα το αφήσω έτσι, γιατί εγώ πηγαίνω μέρα με τη μέρα, δεν έχω σκεφτεί το μετά την 9η Ιουνίου. Ο στόχος μου είναι η μέρα εκείνη και από εκεί και έπειτα ό,τι φέρει κάλπη, το αποτέλεσμα θα βάλει τα δεδομένα για να αρχίσω να σκέφτομαι και μετέπειτα. Σίγουρα όμως ρακέτες θα ξαναπαίξουμε πολύ σύντομα και επειδή μιλάμε πολλές φορές, γιατί και εκείνη έχει μια πάρα πολύ πλούσια και έτσι, πιεστική καθημερινότητα, παίρνουμε μία και δίνει κουράγιο στην άλλη και λέμε σε 2 μήνες θα παίζουμε ρακέτες στην Πάρο. Βέβαια, από την ερώτησή της προκύπτει ότι για τη συγκεκριμένη είσαι ήδη εκλεγμένη όπως και για πολλούς άλλους. Όπως συνεχίζονται, να ξέρεις. Είναι κακό, γιατί το να θεωρείς κάτι δεδομένο σημαίνει ότι σε κινητοποιεί και αυτό είναι λάθος. Είναι πολύ μεγάλο λάθος και το έχουμε δει να γίνονται οι ανατροπές τελευταία στιγμή μέσα από τέτοιες σιγουριές. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Λοιπόν, θα συνεχίσω συνέντευξη. Αυτό είναι το μήνυμά σου στους ανθρώπους. Στους ψηφοφόρους. Στους ψηφοφόρους. Λοιπόν, να το λάβουν υπόψη. Οι ψηφοφόροι πρέπει να λάβουν το μήνυμα ότι πρέπει να οδηγηθούν στις κάλπες ούτως ή άλλως. Γιατί οποιαδήποτε κάλπη, ευρωπαϊκή, εθνική, τοπική, είναι μια κάλπη σοβαρή, η οποία τον καλεί να πει την άποψή του και τον καλεί να γίνει και συνδιαμορφωτή σε μια πραγματικότητα που μετά θα ζήσει μέσα σε αυτήν. Επομένως, είναι σημαντικό να μην χάνει καμία κάλπη ο ψηφοφόρος. Τώρα, μου δημιουργείται η εξής απορία λέγοντας αυτό. Εσύ έχεις αφήσει ποτέ κάλπη στην οποία δεν πήγες να ψηφίσεις? Μία φορά που ήταν τοπική αυτοδιοίκηση, επειδή έλειπα στο εξωτερικό λόγω σπουδών. Όλες τις υπόλοιπες τις έχω ψηφίσει. Έχεις ψηφίσει και όλες το ίδιο κόμμα? Βέβαια, ναι. Τότε που είμαι ενεργή ψηφοφόρος, ναι. Ωραία. Είμαι εξοικειωμένη πάρα πολύ με την Γαλάζια Παράταξη και λόγω οικογένειας. Η οικογένειά μου ήταν επίσης πολύ ενεργή ψηφοφόρη της συγκεκριμένης παράταξης και έχω περάσει και εποχές του απόλυτου δικοματισμού. Mm-hmm. Δεν ξέρω του πότε είσαι εσύ. Εγώ είμαι του 78, επομένως μεγαλώνοντας έχω ζήσει τη δεκαετία του 80, έτσι, που ήταν ο απόλυτος δικοματισμός ή το ένα ή Πασόκ είναι Δημοκρατία. Και έχω εικόνες από τις εκλογικές αναμετρήσεις. Δηλαδή, θυμάμαι και τη διαδικασία που πηγαίναμε με τους γονείς, γιατί συνήθως μετά την ψήφο πηγαίναμε και τρώγαμε και οικογενειακά έτσι, με φίλους. Και μετά, όταν κλείνανε οι κάλπες με τον αδελφό μου, θυμάμαι, επειδή μένουμε το πατρικό μου είναι πάνω σε ένα πολύ κεντρικό δρόμο του Πειραιά. Προσπαθούσαμε και κάναμε κάποια άτυπα exit polls. Τώρα, αυτά είναι οι παιδικές αναμνήσεις που σου περιγράφω, γιατί τότε ήταν αυτά τα κλασικά τα σημαίακια, τα πλαστικά, τα θυμάσαι, τα κομματικά σημαίακια. Μπράβο. Που μετά τα κάναμε και φυσοκάλαμο. Καθόμασταν με τον αδελφό μου και μετράγαμε πόσα σημαίακια περνάνε του ενός κόμματος και πόσα σημαίακια του άλλου κόμματος και προσπαθούσαμε να καταλάβουμε ποιος θα είναι ο νικητής της αναμέτρησης. Ενδιαφέρον πάρα πολύ αυτό που μου λες, γιατί η αλήθεια είναι, πριν ανακοινωθεί η υποψηφιότητά σου, γίνει γνωστό ότι θα κατέβεις σε ευρωεκλογές με την Δημοκρατία, στο κοινό, τουλάχιστον σε μένα, δεν υπήρχε αυτή η τόσο έντονη σύνδεση που μου περιγράφεις, η οποία μετράει μάλλον πολλά χρόνια. Οπότε θα σε πάω στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Να σου πω γιατί δεν υπήρχε. Ναι. Γιατί όταν δημοσιογράφος είσαι, δεν ξέρω αν έχεις σμιλευτεί μέσα από αυτή την φιλοσοφία, αλλά εγώ όταν ξεκίνησα και όταν σπούδαζα δημοσιογραφία το 1996, θυμάμαι ότι λέγανε συνέχεια ότι ο δημοσιογράφος πρέπει να είναι αμερόληπτος και να μην τοποθετείται και να μην δηλώνει τι ψηφίζει, γιατί δεν πρέπει να διαμορφώνει έτσι την κοινή γνώμη και την κοινή άποψη. Επομένως, εγώ όταν ξεκίνησα, ειδικά όταν ήμουν στο κομμάτι της ενημέρωσης, ήμουν πάρα πολύ προσεκτική. Ήθελα να είμαι πάρα πολύ αντικειμενική. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη από όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί ξέρεις, έχω κληθεί να κάνω και συνεντεύξεις και στο πλαίσιο κεντρικών δελτίων, αλλά και σε εκπομπές συνεντεύξεων. Και με ανθρώπους με τους οποίους δεν ταιριάζω καθόλου όσον αφορά στις πεποιθήσεις, τις πολιτικές ή και τις φιλοσοφίες ζωής. Παρ' όλα αυτά όμως,
Εμένα ο στόχος μου εκείνη τη στιγμή είναι να αναδείξω τον συνεντευξιαζόμενο και όχι τις δικές μου τις απόψεις, ή να παρουσιάσω ένα θέμα μέσα στο πλαίσιο της ενημέρωσης και ούτε της κατεύθυνσης, ούτε της διαμόρφωσης της άποψης. Ναι, αλλά είσαι από τους ανθρώπους όμως που πιστεύει με τέτοια εμπειρία ότι η είδηση είναι αντικειμενική, ότι ο τρόπος που ακόμα ρωτάμε ή το τι επιλέγουμε να ρωτάμε είναι απαλλαγμένα από ιδεολογίες? Εγώ προσπαθώ και το απαλλάσσω από ιδεολογίες. Εμένα με ενδιαφέρει να βγάλω την ουσία του ανθρώπου, ακόμα και αν δεν συμφωνώ. Και γι' αυτό και εμένα μου κάνει και τρομερή εντύπωση το πόσο τοξικός μπορεί να γίνει ο κόσμος όταν κάποιος δεν συμφωνεί με την άποψή του. Δηλαδή, εγώ σοκάρομαι όταν ακούω στις ειδήσεις ότι νεαρά παιδιά χάνουν τη ζωή τους επειδή ρωτήθηκαν τι ομάδα είναι και δώσαν λάθος απάντηση. Δηλαδή, αυτό σαν κοινωνία, αυτό θα πρέπει, δηλαδή, αυτή η σαπίλα θα πρέπει να μας απασχολεί πάρα πολύ. Με τρομάζει το πόσο επιθετικός μπορεί να γίνει ο κόσμος πίσω από ένα πληκτρολόγιο όταν ξαφνικά μαθαίνει για σένα που μπορεί και να σε εκτιμούσε πριν και να σε θαύμαζε για κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά σου και παρόλα αυτά να στρέφεται εναντίον σου με πάρα πολύ χυδαίο και επιθετικό τρόπο επειδή μαθαίνει ότι έχεις διαφορετικές πολιτικές πεπιθήσεις από αυτόν. Αυτό συνέβη τώρα λογικά. Συμβαίνει και ξέρεις κάτι, δεν συνέβη μόνο με μένα. Συμβαίνει, το βλέπω. Ξέρεις, ο καλύτερος τρόπος για να δεις αντικειμενικά μια κατάσταση είναι να είσαι έξω από αυτήν. Επομένως, όταν εγώ διαβάζω για μένα, σαφώς και εμπλέκομαι περισσότερο συναισθηματικά. Εκείνη την ώρα τι κάνω λοιπόν, μπαίνω και βλέπω τι γράφει ο κόσμος κάτω από αναρτήσεις ή κάτω από αδύσεις που αφορούν σε άλλα πρόσωπα, σε άλλους ανθρώπους. Και βλέπω ότι είναι και εκεί το ίδιο. Είναι μια παθογένεια αυτή της κοινωνίας μας, η οποία είναι αρκετά βίαιη. Και επειδή εμείς, σαν κοινωνία, έχουμε πει ότι θέλουμε να καταδικάσουμε τη βία, εγώ θεωρώ ότι είμαστε και υποκριτές ταυτόχρονα. Γιατί δεν μπορείς να λες ότι θες να καταδικάσεις τη βία, όποια της μορφή, και να είσαι φορέας αυτής της βίας. Θυμάσαι κάποιο σχόλιο, θυμάσαι, ενώ θες να μοιραστείς μαζί μας ένα σχόλιο το οποίο έγινε στα social σου ή κάπου αλλού, το οποίο σε πλήγωσε και θεωρούσε ότι ήταν πολύ άδικος, απλά και μόνο επειδή πλέον πήρες μία απόφαση να αφήσεις μία καριέρα και να ξεκινήσεις κάτι καινούριο. Καταρχάς να αφήνω την καριέρα μου, αυτό θέλω να το ξεκαθαρίσω, είναι η δουλειά μου. Όλοι οι ευρωβουλευτές έχουν το δικαίωμα να συντηρούν και τη δουλειά τους. Επομένως, εγώ δεν νιώθω ούτε ότι αλλάζω καριέρα, γιατί και αυτή δεν ήταν η πρόθεσή μου. Δεν κάνω στροφή στην πολιτική, δεν αλλάζω καριέρα, δεν είχα όνειρο να κάνω μια πορεία στην πολιτική. Μου δόθηκε μια ευκαιρία, μια πολύ συγκεκριμένη ευκαιρία, οριοθετημένη και πολύ ξεκάθαρη, η οποία νιώσω ότι με αφορούσε, γιατί υπήρχε και ένα παρελθόν που έχτισε, αν θέλεις, και το υπόβαθρο για να έρθει αυτή η πρόταση για την υποψηφιότητα. Και θεωρώ ότι πάω να κάνω κάτι παράλληλα με αυτό που ούτως ή άλλως έκανα τόσα χρόνια, απλά μέσα από έναν πιο επίσημο φορέα. Για να σου απαντήσω λοιπόν στο πρώτο σκέλος της ερώτησης που έχει να κάνει με τα σχόλια. Έχω αποφασίσει να προστατεύω τον εαυτό μου. Δεν μπαίνω στη διαδικασία να τα διαβάζω. Παρ' όλα αυτά όμως μπορεί να έχει τύχει να έρθω αντιμέτωπη με κάποια από αυτά. Θέλω να σου πω ποιο με τρομάζουν περισσότερο. Δεν με τρομάζουν ούτε αυτά τα οποία έρχονται από ανώνυμα προφίλ, τα οποία σου δίνουν έτσι και μια κάλυψη, αν θες, και μια άνεση να μπορέσεις να γίνεις όσο το δυνατόν πιο τοξικός θες και μπορείς. Με τρομάζουν τα σχόλια τα που έχουν έρθει από γυναίκες περισσότερο. Από γυναίκες που για κάποιο λόγο προηγουμένως μου είχαν εκφράσει μέσα από άλλα μηνύματα και την εκτίμησή τους, αν θες, και τη συμπάθειά τους. Και ξαφνικά άλλαξαν και χρησιμοποίησαν όχι μόνο χαρακτηρισμούς, αλλά ευχές και κατάρες που μία μάνα δεν μπορεί να τις δώσει σε μια άλλη μάνα. Μάγκη, δηλαδή, πραγματικά. Θα ήθελα πάρα πολύ να δω στα μάτια αυτές τις γυναίκες και να κάνουμε μια κουβέντα για να τις πω τι γίνεται μέσα στην ψυχή σου και μέσα στο μυαλό σου και καταλήγεις εσύ που είσαι μάνα ενός, δύο, τριών παιδιών να εύχεσαι σε μια άλλη μάνα να της πεθάνει το παιδί. Είναι σοκαριστικό. Δεν νομίζω ότι θα μπορούσε να σε κοιτάξει κάποιος στα μάτια και να σου πει αυτό. Εγώ θα ήθελα όμως, πραγματικά θα ήθελα, γιατί εγώ μπορώ να κοιτάξω στα μάτια των άλλων και να του πω αυτό που θέλω, χωρίς να τον μειώσω, χωρίς να τον προσβάλλω, χωρίς να τον ακυρώσω, χωρίς να τον καταραστώ. Μπορώ να κοιτάω τους ανθρώπους στα μάτια και να τους ρωτάω τι θέλω. Είμαι ένας άνθρωπος που δέχεται και τη διαφορετικότητα του άλλου προς τις απόψεις και τον τρόπο ζωής του και τις επιλογές του. Έχει το δικαίωμα. Έχω όμως και εγώ το δικαίωμα το ίδιο. Δεν μπορεί το δικαίωμα να ισχύει μόνο για τους άλλους. Ισχύει και για μένα. Έτσι λοιπόν και εγώ έχω το δικαίωμα να έχω την άποψή μου και έχω και το δικαίωμα να μπορώ και να την εκφράζω ελεύθερα. Θα μου πεις και εγώ έχω το δικαίωμα να σου λέω την άποψή σου. Ναι, άλλο η άποψη, άλλο η κριτική και άλλο η δολοφονία χαρακτήρων. Ναι, σαφώς. Το καταλαβαίνω απόλυτα. Καταλαβαίνω απόλυτα τι λες και επιμένω ότι οι άνθρωποι όντως που κρύβονται πίσω από τα ψευδόνυμα διάφορα. Είναι το αντιμετωπίζεις με αυτόν τον τρόπο. Κάποιοι δεν κρύβονται από ψευδόνυμα. Αυτό είναι το χειρότερο. Ότι παίρνουν την ευθύνη των λόγων τους. Ακριβώς. Θα σε πω στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Αν τον ήξερες, πώς τον γνώρισες, πώς έγινε η επαφή και αυτή η τόσο σημαντική πρόταση.
Με τον Κυριάκο Μητσοτάκη είχαμε μια πρώτη επαφή στο πλαίσιο της καμπάνιας που είχαμε κάνει παρέα κατά τη διάρκεια της πανδημίας για την ενδοοικογενειακή βία και τη στήριξη και προώθηση της γραμμής 15900. Με είχε καλέσει και τότε η πολύ στενή συνεργάτηδά του, η κυρία Κάπη, την οποία εγώ τη γνώριζα από τα πρώτα της βήματα στο δημοσιογραφικό χώρο. Μου είχε ζητηθεί να κάνουμε αυτή την καμπάνια. Σαφώς και είχα δεχτεί. Προφανώς οι άνθρωποι είχαν δει, γνώριζαν ότι υπάρχει μια ενασχόληση και μια εθελοντική κοινωνική δράση γύρω από αυτά τα ζητήματα. Και ίσως και γι' αυτό σκέφτηκαν ότι θα μπορούσα να στηρίξω αυτή την προώθηση, αν θέλεις, της γραμμής 15900 για τις κακοποιημένες γυναίκες. Το κάναμε. Είχε πραγματικά τεράστια απήχηση. Δηλαδή τα νούμερα τα οποία μου δείξαν κιόλας μετά, γιατί εμείς συνεχίσαμε μετά και με την κυρία Σιραγγέλα τότε που ήταν γραμματέας ισότητας, συνεχίσαμε να κάνουμε δράσεις και ενέργειες για τις κακοποιημένες γυναίκες και μάλιστα είχαν ενημερωθεί και για το πόσες κλήσεις είχαν γίνει, πόσες γυναίκες είχαν ζητήσει βοήθεια και πόσο, εν πάση περιπτώσει, είχε βοηθήσει στο πλαίσιο της πανδημίας αυτή η εκστρατεία που είχε συμβεί. Αυτή ήταν λοιπόν μια πρώτη επαφή. Μετά ο ίδιος με είχε πάρει ένα τηλέφωνο για να με ευχαριστήσει και με είχε εντυπωσιάσει αυτό. Και κάπως έτσι φτάσαμε κάποια χρόνια μετά να δέχουμε ένα αντίστοιχο τηλεφώνημα με το σκεπτικό της πρότασης, το οποίο μου παρουσιάστηκε και πιο ολοκληρωμένα από τον ίδιο τον Πρωθυπουργό στις 8 Απριλίου. Και το τονίζω το 8 Απριλίου, γιατί ήταν μόλις μια εβδομάδα πριν την ανακοίνωση του ψηφοδελτίου. Το θυμάμαι ότι τότε όντως ακούστηκε, δηλαδή μία που ακούστηκε, μία που σε είδαμε όντως στην παρουσίαση του Ευρωψηφοδελτίου της Νέας Δημοκρατίας. Σου εξήγησε ή εσύ ρώτησες γιατί εμένα. Ναι. Βασικά δεν το ρώτησα γιατί εμένα. Η απάντηση ήταν, ξέρετε, δεν έχω πολιτική ιδιοσυγκρασία, έτσι. Δεν έχω πολιτικό DNA. Δεν ξέρω αν μπορώ να τα καταφέρω, υπό την έννοια ότι δεν είμαι επαγγελματίας πολιτικός. Είμαι ένας ενεργός πολίτης, είμαι πολιτικών, είμαι ένας δημοσιογράφος που παρακολουθεί τις εξελίξεις και εξαιτίας και της δουλειάς του, όχι μόνο γιατί με ενδιαφέρει να ξέρω τι γίνεται. Αλλά πιθανότατα όμως να μην αντιμετωπίζομαι και να μην είμαι ένας, όχι πιθανότατα, σίγουρα ένας επαγγελματίας πολιτικός. Μου είχε πει ότι θεωρεί όμως ότι η ενασχόλησή μου και η εμπλοκή μου με τα κοινά σε πολύ συγκεκριμένους τομείς, που έχει αφήσει ένα κοινωνικό αποτύπωμα, όχι μόνο μέσα από τη δουλειά μου, αλλά και μέσα από την ύπαρξή μου και την συμμετοχή μου, αν θέλεις, στην κοινωνία, μπορεί να προσδώσει, μπορεί να αποφέρει, μπορεί να βοηθήσει. Μου παρουσιάστηκε συγκεκριμένα η ατζέντα των κοινωνικών ζητημάτων και έτσι μπήκα στη διαδικασία να το συζητώ και να το σκέφτομαι. Ξέρεις, μου έχουν γίνει και άλλες προσεγγίσεις και άλλες προτάσεις για να εμπλακώ στην πολιτική στο παρελθόν, αλλά δεν τις είχα. Είμαι σίγουρη. Δεν τις είχα δεχτεί και δεν τις είχα υπολογίσει. Είμαι σίγουρη. Και θα ρωτήσω για αυτές, αλλά πριν ρωτήσω για αυτές, μου δημιουργείται η εξής απορία. Η Νέα Δημοκρατία, όταν στην πρώτη θυστεία, όταν ο Κυριάκος Μητσοτάκης έγινε πρωθυπουργός το 2019, επέλεξε και είχε γίνει μάλιστα και μεγάλο θέμα πολύ λίγες γυναίκες στο Υπουργικό του Συμβούλιο. Mm. Όταν ρωτήθηκε σε μια συνέντευξη που έδωσε, αν θυμάμαι καλά, στο BBC σχετικά με αυτό, είπε: «Μα οι γυναίκες δεν ασχολούνται με την πολιτική». Μετά ακολούθησαν κάποιες ενέργειες, οι οποίες δείχναν ότι η Νέα Δημοκρατία τότε τουλάχιστον δεν έβαζε θέματα που αφορούν την γυναίκα στην κοινωνία το 2020 τότε, 2022, με επιτακτικότητα, με τον τρόπο που θα έπρεπε. Και γι' αυτό συμμερίζομαι την άποψη, στο είπα και πριν, κάποιων ανθρώπων να λένε ότι η Ελεονόρα Μελέτη, που έχει πάρει τόσο, για τόσα θέματα θέση με τέτοιο τρόπο, πάρα πολύ έντονο κάποιες φορές, πώς θεωρεί ότι στο συγκεκριμένο κόμμα, στο συγκεκριμένο πλαίσιο, μπορεί να ουσιαστικά υπηρετήσει την ατζέντα. Εγώ δεν έχω αυτή την αίσθηση. Θυμάμαι και τις πρόσφατες εκλογές μας, το Επικρατείας είχε πάρα πολλές γυναίκες και σε πολύ ωραίες θέσεις. Ήταν πλούσιο το Ευρωψηφοδέλτιο. Και τώρα στο Ευρωψηφοδέλτιο έχει πάρα πολλές γυναίκες μέσα. Τώρα έχει, όντως. Και η γενικότερη αίσθηση που έχω εγώ είναι ότι η πολιτική γενικώς δεν είχε παρουσία γυναικών. Αλλά αυτό, αν με ρωτάς, εγώ προσωπικά θεωρώ ότι δεν εντοπίζεται μόνο στην πολιτική, εντοπίζεται και σε άλλες κέρυες θέσεις και σε άλλες νευραλγικές θέσεις και σε άλλες διοικητικές θέσεις άλλων επαγγελμάτων. Αν με ρωτάς προσωπικά και βλέποντας το ζήτημα και ευρύτερα και πιο κοινωνικά, οι γυναίκες
Αυταπόδεικτα είμαστε και θύματα κοινωνικών ανισοτήτων, οι οποίες γεννιούνται και μέσα από τα στερεότυπα, τα οποία εμείς καλούμαστε αυτή τη στιγμή να τα σπάσουμε και να τα αντιμετωπίσουμε. Και εσείς δουλεύοντας αυτή τη στιγμή σε αυτή την εκπομπή και στην τηλεόραση, που είναι επίσης ένας αμυγός, ανταγωνιστικός χώρος, έτσι. Αλλά από εκεί και έπειτα, το ότι εμείς είμαστε κοινωνικά όντα τα οποία πραγματικά βαλόμαστε από στερεότυπα και από κοινωνικές ανισότητες, αποδεικνύεται. Ένας από αυτούς τους τρόπους είναι και η απουσία των γυναικών από την πολιτική, το μισθολογικό χάσμα. Πώς να ασχοληθεί μια γυναίκα με την πολιτική εύκολα και άνετα όταν δέχεται σεξιστικό πόλεμο από τους συναδέλφους τους πολιτικούς, όταν καλείται κάποια στιγμή στο κοινωνικό δίλημα του να διαλέξει ανάμεσα στην οικογένεια και στην καριέρα της, κάτι στο οποίο δεν καλείται ποτέ ένας άντρας. Εμένα ξέρεις πόσες φορές ως υποψήφια με έχουν ρωτήσει τι θα κάνεις με το παιδί σου. Δεν έχω ακούσει ήταν ποτέ. Ήταν και τις ερωτήσεις μου. Δεν έχω ακούσει ποτέ κανέναν να ρωτάει έναν άντρα τι θα κάνει, αν θα περάσει στο Ευρωκοινοβούλιο και θα πρέπει να μετακινείται κάποιες μέρες στο εξωτερικό. Θεωρείται δεδομένο ότι μπορεί να συμβεί αυτό. Αυτό λοιπόν είναι ένα στερεότυπο, ανάμεσα στα πολλά άλλα, τα οποία πιστεύω ότι οδηγούν σε απουσία παρουσίας γυναικείας από θέσεις πολύ κέρυες και σημαντικές, όπως είναι και η πολιτική. Πάντως, η αίσθηση που έχω εγώ και από την πρώτη επαφή που έχουμε με τον Πρωθυπουργό και από τις δράσεις που έχει κάνει και η κυβέρνηση όλα αυτά τα χρόνια. Ξεκινώντας, επειδή εγώ συνεργάστηκα για πρώτη φορά με εκείνους για την καμπάνια της ενδοοικογενειακής βίας, μετέπειτα για όλες αυτές τις δομές υποστήριξης που έχουν δημιουργηθεί για την υποστήριξη των θυμάτων ενδοοικογενειακής βίας, όλα αυτά τα επιδόματα που δίνονται και σε μητέρες, το είδαμε τώρα να ανοίγει, σε αγρότες, σε ελεύθερες επαγγελματίες, επιδόματα παιδιού, τα βάουτσερ, οι νταντάδες της γειτονιάς, γίνονται ενέργειες οι οποίες δείχνουν ότι υπάρχει μια εκτίμηση προς το γυναικείο φύλο και μια πίστη προς αυτό. Και εγώ τονίζω κιόλας τελευταία ότι το Ευρωπισφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας σε σχέση με άλλα Ευρωπισφοδέλτια έχει δώσει αρκετό χώρο στις γυναίκες. Το θέμα είναι να δώσει και ο ψηφοφόρος χώρο στις γυναίκες. Γιατί εκεί πέρα θα κρυθεί το παιχνίδι. Έχεις δίκιο. Απλά υπάρχουν, ας πούμε, άλλα κόμματα. Η Νέα Δημοκρατία ενδεχομένως να προσπαθεί να το κάνει τώρα, τα οποία έχουν επιβάλει με τρόπο την ποσόστοση, ας πούμε, στα ψηφοδέλτιά τους. Η Νέα Δημοκρατία δεν το είχε. Είναι σε επίπεδο κοινοβουλευτικής ομάδας, δυστυχώς. Αν και η μεγαλύτερη, έχει το μικρότερο ποσοστό γυναικών. Ναι, έχει επιβάλλει, μα και το να επιβάλλω, έχει μια σκοπιμότητα από πίσω. Έχει, όταν επιβάλλει. Το επιβάλλω σημαίνει ότι το κάνω επίτηδες γιατί το ψιλοεργαλοποιώ κιόλας. Δεν έχω τη γνώση του πώς διαμορφώνονται τα ευρωπισφοδέλτια και ποιος μιλάει με ποιον και ποιο είναι το σκεπτικό, το καταλαβαίνεις. Αλλά και εγώ όταν ακούω ότι επιβάλλω κάτι, σημαίνει ότι το κάνω και λίγο, ξέρεις, για να ακουστεί και να φανεί. Πάντως η αίσθηση που έχω εγώ είναι. Και μέσα από τις γυναίκες κιόλας του κόμματος, ότι και παρουσία υπάρχει και σε κέρυες θέσεις είναι. Βλέπουμε υπουργούς, υφυπουργούς να είναι γυναίκες, να είναι δραστήριες και να έχουν και σημαντικά έτσι, υπουργεία. Εγώ νιώθω ότι σπάει το στερεότυπο τουλάχιστον μέσα από τη δική μας την παράταξη. Πάμε. Γιατί το βιώνω. Το βιώνω προσωπικά. Η στήριξη που έχω εγώ από γυναίκες του κόμματος είναι πολύ πιο μεγάλη από αυτή που έχω από άντρες. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Όχι ότι δεν έχω και από άντρες, για να μην τους αδικώ. Γιατί επίσης το κομμάτι των διακρίσεων και των ανισοτήτων. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που δεν θέλει να δημιουργεί δίπολα. Δεν θέλω δηλαδή να φύγουμε από το ένα δίπολο και να πάμε στο άλλο. Γιατί και αυτό θα γίνει σε νέα στερεότυπα. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος της ισορροπίας. Θέλω. Όπως είμαστε όλοι ίσοι απέναντι στον νόμο, να εφαρμόζεται αυτό και κοινωνικά, χωρίς να δημιουργούνται ανισορροπίες. Γι' αυτό προσπαθούμε όλοι, οι περισσότεροι τουλάχιστον, να το επιβάλλουμε. Δυστυχώς, θα βάλουμε μία ανωτελεία, θα πάμε σε break και σε λίγο θα είμαστε μαζί να συνεχίσουμε για τις γυναίκες και για άλλα πολλά. Έχουμε πολλά να πούμε ακόμα. Επιστρέψαμε λοιπόν. Και θα συνεχίσουμε με τις γυναίκες πολιτικούς. Πες μου μία γυναίκα πολιτικό με την οποία δεν μπορείς να ταυτιστείς καθόλου. Και γιατί δεν μπορείς. Δεν ξέρω αν θέλω να τοποθετηθώ με όνομα. Γιατί δεν θέλω να ανοίξω είδες, δεν θέλω να ανοίξω κόντρες, δεν θέλω να ανοίξω διάλογο, δεν θέλω να απαντηθεί αυτό που θα πω. Δεν είμαι σε αυτή την κατάσταση τη συναισθηματική, αν θέλεις τώρα, επειδή έχω ένα πολύ συγκεκριμένο στόχο και θέλω να είμαι προσιλωμένη σε αυτόν. Και όταν λες κάθετα να διαφωνώ, ακούω. Εγώ ακούω τις απόψεις. Και τις δέχομαι. Απλά θα πω ότι δεν τα βρίσκουμε. Μπορεί να κάνει και παρέα μαζί του. Δηλαδή, θέλω να πω με έναν άνθρωπο που δεν θα διαφωνήσω.
Δεν θα είμαι από αυτούς ότι. Δηλαδή, ας πούμε, εγώ όταν δεν έτρωγα κρέας για πάρα πολλά χρόνια, δεν είναι ότι δεν μίλαγα σε ανθρώπους που τρώγαν κρέας. Δεν πάω από το ένα άκρο στο άλλο. Έτσι λοιπόν και με έναν άνθρωπο τον οποίο μπορεί πραγματικά μέσα μου να μην συναντιέμαι ποτέ πολιτικά. Δεν σημαίνει ότι θα τον καταδικάσω. Και δεν θέλω να φαίνεται ότι καταδικάζω κάποιον λέγοντας ότι εγώ με αυτόν διαφωνώ απόλυτα. Ωραία. Γιατί μπορώ να σου πω ότι και με πολλούς φίλους μου, σε προσωπικό επίπεδο, μπορεί να σφάζομαι για πολλά, αλλά δεν θα χωρίσουμε. Εγώ δεν βρίσκω λόγους να χωρίζομαι από τους ανθρώπους. Βρίσκω τρόπους να ενώνομαι με τους ανθρώπους. Αυτό είναι και πολύ δύσκολο στην πολιτική. Και ελπίζω να το συντηρήσεις. Κοίτα, για μένα αυτό θα έπρεπε να είναι το ζητούμενο όμως. Να βρίσκουμε μέσα σε όλο αυτό πράγματα που μας ενώνουν. Και να πηγαίνουμε προς αυτό, όχι πρέπει να μας χωρίζουν. Γιατί διχαζόμαστε σαν κοινωνία. Είμαστε μια κοινωνία διχασμού. Και αυτό δεν βοηθάει κανέναν. Τώρα, κάνεις λίγο πιο δύσκολη την επόμενη με ερώτηση. Γιατί όχι με τον Στέφανο Κασελάκη, γιατί όχι με τον Νίκο Ανδρουλάκη? Γιατί ανήκω αλλού. Είναι σαν να με ρωτάς γιατί με αυτόν τον άντρα που παντρεύτηκες και όχι με κάποιον άλλον. Γιατί ανήκω αλλού. Γιατί έχω νιώσει να ταυτίζομαι περισσότερο αλλού, χωρίς να σημαίνει ότι οι άλλοι είναι εχθροί μου ή δεν τους συμπαθώ ή δεν τους εκτιμώ ή μπορεί κάποια στιγμή να ακούσω και να πω «Α, δεν μπορεί και να έχει δίκιο» ή να πω ότι όχι, αυτό δεν μου αρέσει καθόλου που είπε. Είναι υγιές. Πες μου ένα θετικό για τον καθένα. Δεν μπορεί να μην ξεχωρίζει ωστόσο. Είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να αποφύγω, να τοποθετηθώ επί των αρχηγών, των πολιτικών αρχηγών άλλων κομμάτων. Δεν θέλω να τοποθετηθώ. Δεν θέλω να σχολιάσω. Και υπάρχει και λόγος που δεν θέλω. Βλέπω ότι και η γραμμή όλη της παράταξής μας είναι να ασχολούμαστε με τους εαυτούς μας μέχρι την τελική ευθεία. Οπότε δεν θέλω να το κάνω. Όχι, πάντα. Αν και, θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να εκμεταλλευτώ την ευκαιρία που μου δίνεις και να απαντήσω και σε πράγματα που αφέθηκαν ως αιχμές προς το πρόσωπό μου από ανθρώπους πολύ συγκεκριμένους. Δεν θα το κάνω. Έναν υποψήφιο ευρωβουλευτή άλλου κόμματος δεν τον αναγνωρίζεις, δεν τον συμπαθείς? Πολλούς έχω. Θα πρέπει να αυτή τη στιγμή να τοποθετηθώ. Να πεις ένα έχω και φίλους λόγο. Που είναι σε ψηφοδέλτια άλλων παρατάξεων. Δεν θα έλεγε σε κάποιον, ας πούμε, που σου λέει ότι εγώ θα ψηφίσω ΣΥΡΙΖΑ, να ψηφίσει τον Μάριο Αθανασίου, τον οποίο τον έχεις βρέξει κιόλα σε ΣΥΡΙΑ? Τον έχω βρέξει εσύ. Που το θυμήθηκες αυτό. Ναι, έχετε τέξει μέσα με ΣΥΡΙΑ. Θα σου πω ότι ειδικά στο ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ έχω πολλούς προσωπικούς φίλους και γυναίκες και άντρες. Και με τους οποίους έχω και συνεργαστεί και εκτιμώ και σε προσωπικό επίπεδο και μιλάμε κιόλας και σε προσωπικό επίπεδο. Και σαφώς αν γνώριζα ότι κάποιος θα ψηφίσει ΣΥΡΙΖΑ, θα πω άμα δεν αλλάζεις νόμη καθόλου και είσαι αποφασισμένος, σταύρος αυτόν ή αυτήν. Αλλά θα ήθελα να αποφύγω να κάνω τοποθετήσεις για άλλα πρόσωπα με. Κοίτα, δεν το κάνω πολλά χρόνια τώρα. Ούτε ως δημοσιογράφος το έκανα. Αποφεύγω να το κάνω αυτό. Γιατί δεν μου αρέσει να ανοίγω ούτε δημόσιους διαλόγους, ούτε δημόσιες αντιπαραθέσεις. Θα το κάνω μόνο εάν έχω τον άλλον απέναντί μου, αυτό δημοσιογραφικά τουλάχιστον. Κάποια στιγμή θα είναι η πολιτική πορεία που θα το επιβάλλει κάποια στιγμή. Αν λοιπόν εκλεγώ, γιατί αυτή τη στιγμή είμαι ακόμα υποψήφια, έχω το δικαίωμα να το κάνω. Ναι. Αν λοιπόν εκλεγώ και πλέον μπω σε ένα στίβο αμιγώς πολιτικό και ως πολιτικός, τότε ναι, μπορεί και να το κάνω. Γιατί εκεί πέρα θα πρέπει να κρινόμαστε και να κρίνουμε και τα πεπραγμένα. Τώρα όμως, από τη θέση της υποψήφιας, θα τηρήσω τη στάση που έχω τηρήσει και ως παρουσία μέσα στο δημόσιο βίο και μέσα στο δημόσιο χώρο όλα αυτά τα χρόνια. Τέλεια. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε σε ένα βίντεο ακόμα. Όπα, να πάμε. Ένας άνθρωπος με πολύ δυσδυτική ματιά στη ζωή, αλλά και μέσα στον κόσμο της, στον εαυτό της. Πότε θα μου δώσει το τρίτο βιβλίο? Του δώσα την ιδέα. Να τη είδηση. Ήταν η πάσα για να πάμε στο κεφάλαιο του συγγραφέας. Βεβαίως. Είσαι συγγραφέας, έχεις γράψει βιβλία. Υπάρχει και ερώτηση αν θα γράψεις επόμενο βιβλίο. Και θέλω να μου πεις τι σε έκανε, ποια ήταν αυτή η ανάγκη, αφού είχες βήμα, έχεις ώρες, τόσες ώρες τηλεοπτικές και έχεις πει πάρα πολλά πράγματα, έχεις εκμεταλλευτεί το βήμα που σου δόθηκε για να επικοινωνήσεις πολλά. Γιατί επέλεξες να γράψεις και βιβλίο? Η τηλεόραση πραγματικά μου έχει δώσει βήμα να κάνω πολλά πράγματα και την αγαπώ την τηλεόραση για αυτό το λόγο και είχα και την πολυτέλεια, αν θέλεις,
μέσα σε αυτό το χώρο, μέσα σε αυτά τα χρόνια, σε αυτό το χώρο, να μπορώ και να επιλέξω να προτείνω πράγματα να κάνω. Με το κόστος βέβαια και το ρίσκο του να μείνω και εκτός από την τηλεόραση σε περίπτωση που απορριπτόταν η ιδέα μου ή να, ξέρεις, να πρέπει να υποχωρήσω μετά και να ρίξω νερό στο κρασί μου. Είχα την ευκαιρία να κάνω πολύ ωραία πράγματα στην τηλεόραση, είμαι πάρα πολύ γεμάτη. Αλλά πολλές φορές μέσα από την τηλεόραση, επειδή και εμένα αυτή είναι και η φιλοσοφία μου, δεν μου αρέσει η αυτοαναφορικότητα. Άρα δεν θα μπορούσα να εκφράσω δημόσια στην έκταση που θέλω και στο βάθος που θέλω ένα προσωπικό βίωμα, το οποίο όμως μου γεννάει και διάφορες περιττέρω κοινωνικές ή φιλοσοφικές ανησυχίες, ευρύτερες ανησυχίες. Γι' αυτό λοιπόν επέλεξα να γράφω. Πριν τα βιβλία έγραφα για πάρα πολλά χρόνια σε site, αρθογραφούσα. Επομένως και εκεί έβρισκα τον, αν θέλεις, το χώρο να τοποθετούμε για ζητήματα που ίσως η τηλεόραση δεν έδινε χρόνο. Γιατί η τηλεόραση, ειδικά το κομμάτι της ψυχαγωγίας, σε πολλά θέματα γυρίζει την πλάτη. Άρα ουσιαστικά έκανα τη δουλειά μου όσο όφυλα να κάνω σε αυτό που είχα κληθεί να υπηρετήσω και ταυτόχρονα εκφραζόμουν λίγο πιο ελεύθερα μέσα από τα άρθρα. Όταν λοιπόν έγινα μητέρα, γιατί αυτή ήταν ουσιαστικά η πρώτη αφορμή που στάθηκε έτσι ο λόγος για να γράψω το πρώτο μου βιβλίο, συνειδητοποίησα ότι πολλά από αυτά τα οποία μας περιγράφονται σε εμάς τις γυναίκες δεν ισχύουν. Και ένα από αυτά είναι το προσωπείο της τέλειας μητρότητας. Ένιωσα λοιπόν την ανάγκη να πω ότι, παιδιά, δεν είναι ακριβώς έτσι. Μπορεί να είναι και έτσι και μπράβο για όποιον είναι έτσι, αλλά μπορεί να είναι και αλλιώς. Και αυτό το αλλιώς δεν πρέπει να μας κάνει να νιώθουμε άσχημα, γιατί είναι και αυτό αποδεκτό. Έτσι ξεκίνησα λοιπόν να γράφω το πρώτο μου βιβλίο, το οποίο σε ένα πολύ μεγάλο μέρος είναι αποσπάσματα από το αληθινό μου ημερολόγιο, το οποίο έγραφα ούτως ή άλλως και πριν γίνω μητέρα, όπου και πέρα φαινόταν η προσπάθεια μιας γυναίκας να ισορροπήσει ανάμεσα στα στερεότυπα, γιατί εγώ ήμουν μια γυναίκα που δεν ήθελα να παντρευτεί νωρίς, ήθελα να κάνει την καριέρα της, η επιλογή μου ήταν αυτή συγκεκριμένη και δεχόμουν συνέχεια βολές από την κοινωνία για το πότε θα παντρευτείς, πότε θα αφήνεις την καριέρα σου, αφήνεις την οικογένειά σου για την καριέρα σου, πότε θα κάνεις και σε ένα παιδάκι. Όλα αυτά λοιπόν τα συγκέντρωσα μέσα στο πρώτο μου βιβλίο και είπα ότι, παιδιά, πάμε να δούμε λιγάκι κάποια πράγματα που αφορούν σε εμάς τις γυναίκες λίγο παραπάνω. Και πήγε και πάρα πολύ καλά. Δόξα τω Θεώ. Τα στερεότυπα καταλαβαίνω ότι είναι αγαπημένο σου θέμα. Είναι αγαπημένο σου θέμα γιατί θέλεις να τα σπάς. Δεν θέλω να τα σπάω απαραίτητα. Ξέρεις, για να σπάσεις, χρειάζεται ένας άνθρωπος για να σπάσει ένα στερεότυπο. Ναι, αλλά παρακαλώ. Χρειάζονται γενιές για να σπάσουν τα στερεότυπα. Όπως τα στερεότυπα αυτά τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίσουμε έχουν ρίζες πολλά από αυτά από τις απαρχές της ανθρωπότητας. Δηλαδή, η φυλετική βία δεν είναι κάτι καινούριο. Δεν είναι των τελευταίων δεκαετιών ή του τελευταίου αιώνα. Οι φυλετικές διακρίσεις και η φυλετική βία, αν κάτσουμε και το πιάσουμε το θέμα από την αρχή, μετράει από Αίγυπτο, μετράει από, δεν ξέρω κι εγώ, από βαθιά στο χρόνο, στο πέρασμα του χρόνου. Ακριβώς. Άρα καταλαβαίνεις ότι όπως τα συντηρούν γενιές, πρέπει να βρεθούν και γενιές που να αποφασίσουν ότι θέλουν να τα σπάσουν. Όχι να τα αντικαταστήσουν με άλλα στερεότυπα, να τα σπάσουν. Γιατί συνήθως τα στερεότυπα, σε μια προσπάθεια να τα διώξουμε, δημιουργούμε άλλα, αντίβαρα, που κι αυτά όμως είναι στερεότυπα. Ωστόσο, έχεις νιώσει ότι κάποια στιγμή καλέστηκες να υπηρετήσεις στερεότυπο? Και ποια ήταν αυτή η στιγμή? Ναι, βέβαια. Έχω μπει και εγώ σε αυτή την... πολλές φορές συνειδητοποιείς ότι έχεις να κάνεις με στερεότυπο όταν καλείσαι να το υπηρετήσεις. Και υπάρχει μια ψιλοσύγκρουση μαζί του. Και το έχω... Πρόσεξε. Και έχω κληθεί να το υπηρετήσω, βλέπε πρωινός καφές, αλλά και με έχει επηρεάσει στερεότυπο που υπάρχει σε σχέση με τον εαυτό μου. Δηλαδή, εγώ για πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα πίστευα ότι είμαι χαζή. Βαθιά χαζή, επειδή ήμουν ξανθιά. Εγώ έχω γεννηθεί φυσική ξανθιά. Αν είναι δυνατόν. Βαθιά ξανθιά. Και ήταν μια περίοδος πολύ έντονη που εγώ πήγαινα σχολείο, σε μια τρυφερή ηλικία. Ήμουνα στην προεφηβεία που τα ανέκδοτα για τις ξανθές έδιναν και έπαιρναν. Ήταν μια ξανθιά. Υπήρχε αυτό το στερεότυπο ότι είμαστε χαζές ξανθές. Και μάλιστα μου είχε δημιουργηθεί τέτοιο άγχος που επιζητούσα και έκανα τεστ νοημοσύνης για να δω αν πραγματικά επιβεβαιώνεται το στερεότυπο. Δηλαδή, αυτό θέλω να δεις πόσο βαθιά μπορεί να επηρεάσει ένα στερεότυπο όμως, έτσι. Πόσο βαθιά μπορεί να επηρεάσει έναν άνθρωπο βιωματικά όταν το ζει. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λες και μου αρέσει που μου έβαλες και μέσα τον πρωινό καφέ σε αυτό. Ναι. Διότι η τηλεόραση τότε ήταν πολύ διαφορετική από την τηλεόραση τώρα, οπότε
ουσιαστικά, εσύ ένιωσες ότι υπηρετείς ένα συγκεκριμένο, ότι πηγαίνοντας στο πλατό του πρωινού καφέ, πρέπει να υπηρετήσει ένα συγκεκριμένο στερεότυπο, το οποίο πόσο κοντά ή πόσο μακριά ήταν από σένα τελικά. Ήταν πολύ μακριά, αλλά ήταν το στερεότυπο της συνταγής. Ήταν συνταγή. Ήτανε, το καταλαβαίνεις αυτό. Ήταν συνταγή. Δηλαδή, οι προηγούμενες προκάτοχοι, αν θέλεις, της εκπομπής ήταν η Ρούλα Κορομιλά και η Ελένη Μενεγάκη. Μιλάμε για δύο θεϊκές Ελληνίδες παρουσιάστριες. Για μένα, οι δύο καλύτερες που έχουν υπάρξει ποτέ στην ιστορία μέχρι στιγμής ιδιωτικής τηλεόρασης. Απίστευτα ταλέντα και οι δύο, ξανθές και οι δύο, η καθεμιά με τον πρίο της. Άρα, ουσιαστικά, ποια ήταν η συνταγή τότε, ωραίο ξανθό μαλλί που αυτό υπάρχει, λόγος που συμβαίνει, γιατί το ξανθό δίνει φως. Άρα δίνει λάμψη, άρα είναι θελκτικό στην εικόνα. Μπρίο για την ψυχαγωγία, χρειάζεται αυτή η αμεσότητα, αυτή η γλυκύτητα, αυτή η προσεγγιστική επικοινωνιακή διάθεση που έχει ο παρουσιαστής. Άρα ουσιαστικά τι ήταν, η συνταγή ήταν αυτή. Κλήθηκα να υπηρετήσω μια συνταγή με το συγκεκριμένο τρόπο. Που αυτό ήταν λάθος, γιατί ο καθένας έχει το χαρακτήρα του, έχει το δικό του στίγμα. Εκεί λοιπόν ήρθε μια πρώτη σύγκρουση. Το αφήγημα δε. Την ώρα που εγώ κλήθηκα να υπηρετήσω αυτό το εντός εισαγωγικών τηλεοπτικό στερεότυπο, το αφήγημα ήταν άλλο. Ήτανε το κορίτσι με τις πέντε γλώσσες που ήρθε από τις ειδήσεις. Ναι. Δεν συναντιότανε πουθενά αυτό. Άρα εγώ ήμουν ένα πράγμα που έπρεπε να υποδηθεί ένα άλλο πράγμα. Αυτή την περίοδο τη θυμάμαι για σένα και πρέπει να ήταν και αρκετά δύσκολη. Γιατί όντως εγώ θυμάμαι ότι ένα κορίτσι από το διεθνές, μια δημοσιογράφος ουσιαστικά, όχι ένα κορίτσι, μια δημοσιογράφος, καλείται να παίξει ένα ρόλο και όντως αυτό που μου λες τώρα είναι ότι μπήκες και έπαιξες ένα ρόλο που ήταν αρκετά μακριά από σένα. Δηλαδή από αυτό που βλέπω τώρα, αλλά και τα τελευταία χρόνια είναι πολύ μακριά. Είναι. Θα σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ποια ήταν η εκπομπή που έκανες και ήσουνα πολύ εσύ. Πολύ όμως εσύ. Δύο είναι αυτές οι εκπομπές. Το hashtag. Ναι. Και ήμουν πολύ εγώ, γιατί ήταν χειροποίητη. Όταν λέω χειροποίητη, τι εννοώ. Δεν βασιστήκαμε σε ένα project το οποίο το πήραμε από το εξωτερικό και φέραμε και το προσαρμόσαμε στα ελληνικά δεδομένα. Αυτό το concept ήταν ένα concept το οποίο εμπνευστήκαμε τρώγοντας σουβλάκια ένα βράδυ με το Θέμη Μάλι. Το concept ποιο ήτανε. Το αρχικό concept ήτανε να βρίσκουμε μία αφορμή για να κάνουμε έρευνα σε ξένο έδαφος. Σε εξωτερικό, για να κάνουμε μαζί ρεπορτάζ και ταξίδι. Γι' αυτό και η πρώτη εκπομπή του hashtag ήτανε ταξίδι στην Ολλανδία, με τη λέξη ελευθερία. Είχα στα χέρια μου μία έρευνα που έλεγε ότι η Ολλανδία, επειδή είναι μια πάρα πολύ απελευθερωμένη χώρα, δεν έχει σχεδόν καθόλου εγκληματικότητα. Οι φυλακές της, επειδή αδειάζουν, μετατρέπονται σε πεντάστερα ξενοδοχεία. Θέλαμε λοιπόν να πάμε εκεί και να δούμε επί τόπου μέσα από το ρεπορτάζ αν όντως αυτή η χαλαρότητα, αν θέλεις, και η ελευθερία που έχουν στις κινήσεις τους και στις επιλογές ζωής, όντως μπορεί να έχει αποτέλεσμα τη μείωση της εγκληματικότητας. Και επειδή το θέμα τότε εδώ στην Ελλάδα ήταν και η αποποινικοποίηση της κάναβης ή μη, πήγαμε λοιπόν εκεί και είδαμε, μιλήσαμε με ανθρώπους, μιλήσαμε με πρώην κρατουμένους, με καταδικασμένους σε φυλακή, έτσι, για εγκλήματα τώρα, οι οποίοι όμως είχαν βγει και είχαν ενταχθεί ξανά στην κοινωνία. Πήγαμε και είδαμε πώς λειτουργεί η αποποινικοποίηση των ναρκωτικών εκεί, της κάναβης, που οι άνθρωποι δεν είναι παράνομο να κάνουν κάναβη στα πάρκα ή σε κάποιες συγκεκριμένες καφετέριες. Πήγαμε και μιλήσαμε με ανθρώπους οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να εκφράζονται μέσα από τις queer προσωπικότητές τους, ακόμα και στον εργασιακό τους χώρο. Όλα αυτά τα βλέπαμε επί τόπου εκεί. Ελεονόρα, την εκπομπή τη θυμάμαι και ήμουν σίγουρη ότι θα την αναφέρεις. Και μάλιστα επέλεξες να μου αναφέρεις κάποια στοιχεία της και τώρα με προκαλείς να ρωτήσω αμέσως. Θεωρείς ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση, το συγκεκριμένο ευρωψηφοδέλτιο για συγκεκριμένη ευρωομάδα, αυτή του Λαϊκού Κόμματος, μπορεί να αντιγράψει αυτό που εσύ μου είπες τώρα για αυτά που είδες στην Ολλανδία και πετύχανε, όταν την ίδια ώρα έχει περάσει στη Βουλή νόμος, ο οποίος έχει ουσιαστικά αυξάνει τις ποινές για μία σειρά από εγκλήματα και γεμίζει φυλακές, δεν αδειάζει. Άκου να δεις τι γίνεται. Η κάθε κοινωνία έχει τη δική της πραγματικότητα και τους δικούς της πολίτες. Κάποιοι είναι πιο έτοιμοι και πιο φιλευρωπαϊκοί και φιλελεύθεροι να αποδεχτούν κάποιες αλλαγές. Κάποιοι θέλουν λίγο
περισσότερο χρόνο για να μεταβολήσουν κάποιες καταστάσεις και κάποιες μεταβατικές περιόδους και σε αυτούς πρέπει να δοθεί αυτός ο χρόνος. Γιατί καταλαβαίνεις ότι όταν έχεις συνηθίσει μια πραγματικότητα, δεν μπορείς ξαφνικά να επιβάλλεις μια άλλη. Κάποια πράγματα πρέπει να γίνονται σιγά-σιγά. Γιατί? Για να μπορέσει ο κόσμος να τα μεταβολήσει μέσα του, να καταλάβει γιατί πρέπει να γίνουν κάποιες μεταρρυθμίσεις, να καταλάβει γιατί πρέπει λιγάκι να εξωευρωπαϊθούμε, όπως λέμε και όπως χρησιμοποιούμε το ρήμα αυτό. Το καλό μέσα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό είναι που θα πρέπει να θυμόμαστε πάντα, ακόμα και για εκείνους που θεωρούν ότι είναι ένας θεσμός που θα καταληθεί μέσα στα επόμενα 5 χρόνια. Εγώ το διάβασα δηλαδή σε μια έρευνα αυτή και τα ποσοστά των Ελλήνων που το πιστεύουν αυτό είναι εξαιρετικά υψηλό και εμένα με τρόμαξε λιγάκι αυτό. Το καλό είναι ότι μπορούμε να εμπνευστούμε και να δανειστούμε τρόπους, στοιχεία, πολιτικές, προτάσεις από χώρες που έχουν εφαρμόσει κάποια πράγματα, έχουν δει αποτελέσματα στον πολιτισμό τους και μπορούμε και εμείς ταυτόχρονα μέσα από μικρές αλλαγές και πρώτα διστακτικά, δειλά, αλλά σημαντικά βήματα να τα φέρουμε και εμείς. Δεν θα το κάνουμε, όχι, δεν μιλώ εκ μέρους όλης της χώρας, δεν θα γίνει αυτό για κακό. Στόχος είναι πάντα το απότερο καλό. Όταν λοιπόν βλέπεις ότι κάτι μπορεί να λειτουργεί, θα λάβεις υπόψη σου βέβαια και το υπόβαθρο του κόσμου αυτού. Γιατί το υπόβαθρο, τον λέω, είναι πολυσύνθετο. Έχει να κάνει και με το επίπεδο, το οικονομικό, το μορφωτικό, το κοινωνικό. Όταν νιώσεις λοιπόν ότι για κάποια πράγματα η κοινωνία σου είναι έτοιμη, αξίζει τον κόπο να κάνεις πρόταση για κάποιες μεταρρυθμίσεις. Σίγουρα. Και χαίρομαι πάρα πολύ για την απάντηση που μου δίνεις, γιατί δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος υπάρχει λόγος που ασχολείται με την πολιτική. Άκου, εγώ είμαι ένας άνθρωπος αρκετά φιλελεύθερος. Και έχω πολύ έντονο φιλοευρωπαϊκό πνεύμα. Αγαπώ και το εξωτερικό, αγαπώ τις ξένες χώρες, αγαπώ ξένους πολιτισμούς, αγαπώ ξένες φιλοσοφίες και στην προσωπική μου ζωή εφαρμόζω πολλά πράγματα από αυτούς. Πραγματικά και πιστεύω ότι εμείς ως Έλληνες είμαστε ένας λαός ο οποίος στο DNA μας είμαστε όμορφοι άνθρωποι. Είμαστε όμορφοι άνθρωποι. Ίσως λίγο πιο συντηρητικοί σε κάποια ζητήματα. Θεωρώ όμως ότι υπάρχουν περιθώρια. Υπάρχουν περιθώρια. Σίγουρα υπάρχουν περιθώρια, λέγεις. Υπάρχουν περιθώρια. Πολύ μεγάλα. Πρόσεξε. Πρέπει να γίνει. Άμα θέλουμε να είμαστε μια κοινωνία προόδου, μια κοινωνία εξέλιξης, πρέπει λιγάκι και εμείς να πάμε λιγάκι και με την εποχή, να πάμε λιγάκι με το πνεύμα, να πάμε λιγάκι με μια έτσι φιλοσοφία μεγαλύτερης συμπερίληψης, μεγαλύτερης και πιο έτσι υγιούς αποδοχής, ενσυναίσθησης. Ξέρω ότι ακούγομαι λίγο ρομαντική, αλλά για μένα είναι προαπαιτούμενο για την εξέλιξη όλων. Το αυτονόητο. Θα σε πάω τώρα σε βίντεο. Πάλι. Είναι ένα πλάσμα πολύ υποστηρικτικό, πολύ δοτικό, που βρίσκεται εκεί πάντα την κατάλληλη στιγμή για να σε καθοδηγήσει, χωρίς όμως να επιβάλλει τη δική της γνώμη. Ελεονόρα, πραγματικά, πότε θα σταματήσεις να δοκιμάζεις νέα πράγματα, να πειραματίζεσαι με τεράστια επιτυχία και να ερχόμαστε όλοι εκεί για να σε στηρίξουμε, μέχρι πότε? Κορίτσι μου, όμορφο. Η Άννα, πέρα από ηθοποιός και παρουσιαστή, είναι και μια εξαιρετική δημοσιογράφος. Και ένα πάρα πολύ καλό παιδί, βαθιά καλό παιδί. Και στον χώρο μας αυτό πρέπει να εκτιμάται. Ποτέ είναι η απάντηση. Ποτέ είναι η απάντηση. Είναι ποτέ. Είμαι από μικρή αυτό. Είναι το χούι μου. Πρώτα θα φύγει η ψυχή και μετά το χούι. Είμαι ένας άνθρωπος που από τότε που θυμάμαι τον εαυτό μου, μου αρέσει και να δοκιμάζω και να αποτυγχάνω. Μ' αρέσει και να αποτυγχάνω. Δεν φοβάμαι την ήττα. Δεν φοβάμαι την αποτυχία. Τη λέω. Τη λέω και δεν την κρύβω κιόλας. Δεν φοβάμαι τη δυσκολία, γιατί μέσα από όλο αυτό πάλι κάτι έχεις να χάσεις. Δηλαδή, αν σκέφτεσαι ότι πάμε να το κάνουμε ή θα κερδίσουμε ή θα χάσουμε από αυτό. Αν κερδίσουμε, έχει καλώς. Θα έχει γίνει αυτό που θέλουμε, γιατί αυτό το ζητούμε. Αν χάσουμε, θα έχουμε μάθει κάτι. Αυτό φαίνεται, αυτό το βγάζεις, yeah. Αλήθεια είναι, ότι δεν φοβάσαι ούτε να ρισκάρεις, ούτε την αποτυχία. Πες μου μια μεγάλη σου αποτυχία. Μια μεγάλη μου αποτυχία. Μια μεγάλη μου αποτυχία. Δεν έχω δει κάτι στη ζωή μου ως μεγάλη αποτυχία. Έχω δει πράγματα ως μεγάλο μάθημα. Δεν θα άλλαζα κάτι. Μια μεγάλη μου αποτυχία. Νιώθω ότι αποτυγχάνω όταν δεν τολμάω. Ναι. Αυτό είναι αποτυχία για μένα. Αυτή είναι η αποτυχία. Το να με κερδίσει ο φόβος μου. Ναι. Αυτή είναι η αποτυχία. Μπορεί να είναι μικρά πράγματα και να τα θεωρώ αποτυχία τεράστια. Όταν με κερδίσει ο φόβος μου. Δηλαδή τώρα πολύ έτσι γρήγορα ήρθε στο μυαλό μου μια μεγάλη στιγμή που ένιωσα φόβο. Ήταν στη θάλασσα. Mm-hmm.
Είχε, έκανα σερφ εκείνη τη μέρα, είχε πάρα πολύ μεγάλα κύματα. Και φοβήθηκα. Και ήθελα να το βάλω στα πόδια. Και βγήκα έξω από το νερό, νιώθοντας αποτυχημένη. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ αυτό. Επέστρεψα για να νικήσω το φόβο μου. Αυτό θέλω να σου πω, ότι δεν θα χαρακτηρίσω ακόμα και μια αποτυχία, μεγάλη αποτυχία. Γιατί μπορεί να είχα δοκιμάσει και να είχα αποτύχει. Για μένα αποτυχία είναι να μην δοκιμάζεις. Αυτό να το κρατήσουμε γενικά για κάθε τομέα της ζωής μας. Πάμε στους ψηφοφόρους τώρα. Mm-hmm. Ή μάλλον στους πολίτες που θα ήθελες να είναι ψηφοφόροι. Τι σε ρωτάνε, τι είναι κάτι που εντυπωσιακό που σε έχουν ρωτήσει και τι είναι το σύνηθες, ποιο θεωρούν οι ίδιοι ότι έχουν πρόβλημα, ποιο είναι το πρόβλημά τους αυτή τη στιγμή στη χώρα και σου ζητάνε να συμβάλλεις ώστε να αλλάξει. Επειδή συναστρέφομαι πάρα πολύ με γυναίκες, το κομμάτι της βίας είναι κάτι που τους απασχολεί πάρα πολύ. Και νιώθω ότι μου το ζητάνε και με ρωτάνε και γυναίκες που ίδιες ενδεχομένως να έχουν θέμα. Εργασιακό σίγουρα, εργασιακό περιβάλλον 100%, αυτό το mobbing που σαν όρος δηλώνει τον εργασιακό εκφοβισμό, υπάρχει στην χώρα μας, νομίζω χρησιμοποιείται, αν δεν κάνω λάθος, από το 2012, αν δεν κάνω λάθος, ή από το 2016 δεν είμαι σίγουρη, επιτρέψτε μου να έχω κάνει σφάλμα σε αυτό. Παρ' όλα αυτά όμως ξέρω ότι έχει έρθει, έχει αρχίσει να ακούγεται ως όρος στην Ελλάδα, δεν το γνωρίζουμε πολύ, δεν γνωρίζουμε τα δικαιώματά μας ως εργαζόμενοι, αλλά είναι κάτι το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Όλος αυτός ο εργασιακός εκφοβισμός, η κατάχρηση εξουσίας, οι κακοποιητικές συμπεριφορές μέσα στο εργασιακό περιβάλλον, οι κοινωνικές ανισότητες στις γυναίκες. Οι γυναίκες έχουμε και άλλες ανησυχίες. Είναι πολύ οικεία όλα αυτά και σίγουρα και σένα θες να μου πεις αν τα έχεις υποστεί. Και βέβαια. Ήμουν σίγουρη. Είναι που υπάρχει άνθρωπος που δεν έχει υποστεί, ειδικά στην τηλεόραση. Και λέω ειδικά στην τηλεόραση, γιατί ο χώρος μας πάρα πολύ σε αυτό είναι. Πολύ πρόσφορο το έδαφος για κάτι τέτοιο. Αλλά επειδή δεν είναι μόνο η τηλεόραση επάγγελμα στη χώρα μας, θεωρώ ότι αφορά σε όλα τα επαγγέλματα. Μπορείς να τα συναντήσεις αυτά παντού. Παντού τα συναντάς. Και δεν έχεις την αίσθηση ότι τουλάχιστον οι άνθρωποι που έχουν βήμα, όπως εσύ, ίσως είναι και πιο εύκολο να το αντιμετωπίσουν, γιατί να το καταγγείλουν, έχουν και κάποια δύναμη, ενώ υπάρχουν άλλα επαγγέλματα που δεν έχουν καμία σχέση. Καμία δύναμη δεν είχα, δεν άλλαξε τίποτα όταν το κατήγγειλα. Η δύναμη που είχα ήταν καθαρά προσωπική. Εννοείς ψυχική. Προσωπική. Ναι. Εγώ αποφάσισα ότι πρέπει να φέρω στην επιφάνεια μια συμπεριφορά. Την έφερα. Έκανα ό,τι προβλεπόταν από εκείνη την περίοδο. Κοίτα, ο νόμος είναι λίγο θολός αυτό. Αυτό πρέπει λιγάκι να το δούμε. Δεν αφήνει ξεκάθαρα. Δεν περιθώρια σε αυτόν, εν πάση περιπτώσει, που πλήττεται και που θεωρείται ότι υφίσταται μια κακή και κακοποιητική συμπεριφορά, να τολμήσει με θάρρος να πάει να πει αυτό που πρέπει να πει, αυτό που, το οποίο πραγματικά συμβαίνει, γιατί δεν εξασφαλίζεται 100%. Γιατί η κακοποιητική συμπεριφορά έχει αφήσει πάρα πολύ λάσκα, αν θέλει, στο πλαίσιο μέσα στο οποίο κινείται. Θα ακούσει το χαρακτηριστικό, έλα μου, ρε, τώρα έτσι είναι σε αυτό το χώρο. Όχι, αυτό πρέπει να κοπεί. Τι πάει να πει έτσι είναι σε αυτό το χώρο. Ή έλα, αφού τον ξέρει, είναι έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Και αν κάποιος πρέπει να αλλάξει, πρέπει να είναι αυτός, όχι εγώ. Δεν θα πρέπει εγώ να ανέχομαι αυτόν. Θα πρέπει αυτός να μορφωθεί και να γίνει λιγάκι πιο ανθρώπινος στη συμπεριφορά του. Όλα αυτά λοιπόν, συν το ότι κάποιος μπορεί να φοβάται ότι θα χάσει τη δουλειά του, το ότι βλέπει ότι δεν γίνεται τίποτα. Γιατί και στη δική μου την περίπτωση, όταν εγώ είχε τύχει κάποια στιγμή να κάνω κάποιες κινήσεις, δεν έγινε τίποτα, δεν άλλαξε κάτι. Όταν λοιπόν ο άλλος τα βλέπει αυτά, σου λέει δεν πάω να μπλέξω. Οπότε τι κάνει, κάθε στη γωνία. Και υπομένει. Αυτό το δεν πάω να μπλέξω πρέπει να σταματήσει και σε αυτό πρέπει να έρθει και να βοηθήσει το νομοθετικό πλαίσιο με ποιον τρόπο. Άλλο ένα πολύ σημαντικό μήνυμα που βάζεις. Δυστυχώς κλείνει η συνέντευξη. Μακάρι να είχαμε άλλη τόση ώρα. Κρίμα. Λοιπόν, αλλά έχουμε όμως κάποιες ερωτήσεις ακόμα. Λοιπόν, δεν μπορώ να μην ρωτήσω για την ακρίβεια, γιατί είναι εντυπωσιακό ότι το προφίλ σου έχει επιβάλει εντός εισαγωγικών στον κόσμο που συναναστρέφεσαι να σου λέει για κάτι πάρα πολύ σημαντικό, για το κοινωνικό θέμα αυτό. Της έμφυλης βίας. Ναι, ίσως επειδή είναι και η ατζέντα μου για αυτό που μου έχει προταθεί, είναι και οι ερωτήσεις γύρω από αυτό περισσότερο. Ωστόσο, όταν ρωτάμε τους πολίτες τι είναι αυτό που τους απασχολεί περισσότερο, η απάντηση είναι η ακρίβεια. Βεβαίως. Και θέλω να μου πεις αν
το βλέπεις. Το βλέπεις αυτό το ως... δεν χρειάζεται να το δω. Δηλαδή, πρόβλημα. Υπάρχει μια ψευδαίσθηση και μια λανθασμένη πεποίθηση ότι κάποιοι άνθρωποι δεν το νιώθουν στο πετσί τους. Μην είναι εδώ να μην το νιώθεις στο πετσί τους. Το βλέπεις, βλέπεις. Κάθε φορά που εγώ πάω στο σούπερ μάρκετ, βλέπω τις τιμές. Σήμερα το ένα προϊόν είναι έτσι, το άλλο είναι έτσι. Πολλές φορές έχω φύγει από το σούπερ μάρκετ και παίρνω τον άντρα μου και του λέω: εσύ, πού θα πάει αυτό το πράγμα. Πώς μπορεί να τα βγάλει πέρα μια οικογένεια με 3-4 παιδιά, με ένα πιο χαμηλό εισόδημα. Δηλαδή, το βλέπεις, την ακρίβεια τη βλέπεις, μια πραγματικότητα και δεν την αρνείται και κανείς αυτή την πραγματικότητα. Είναι όμως ένα, πώς να σου το πω, εισερχόμενο αν θέλεις πρόβλημα, το οποίο εγώ προσωπικά νιώθω παρακολουθώντας και τις πολιτικές εξελίξεις, ότι η δική μας η κυβέρνηση δεν μπορεί να βγάλει ένα μαγικό ραβδί να το λύσει μέσα σε μία νύχτα, ούτε να βγάλει λαγούς μέσα από τα καπέλα της. Κάνει όμως προσπάθειες ανακουφιστικές που έχουν ως στόχο μία περίοδο σταθερότητας, έτσι ώστε να μπορέσει να έχει τη δύναμη για να κάνει και την εξέλιξη. Αυξήσεις μισθών, επιδόματα, διευκολύνσεις. Είναι μικρές κινήσεις ανακουφιστικές, που εγώ προσωπικά νιώθω ότι δείχνουν την τάση και την ανάγκη και την προσπάθεια που γίνεται να εξασφαλιστεί αρχικά αυτή η σταθερότητα, η ισορροπία, που αργότερα μετά θα έρθει και στην εξέλιξη. Είναι εισερχόμενο το πρόβλημα. Είδαμε και την πρόταση, την επιστολή που έστειλε πρόσφατα και ο Πρωθυπουργός, που ζητάει κιόλας να ληφθούν και άλλα μέτρα και να αναλάβουν και άλλες ευθύνες και οι ευρωπαϊκοί θεσμοί. Και αυτό είναι στο πλαίσιο της προσπάθειας. Δεν είμαστε μόνο εμείς που έχουμε το πρόβλημα. Και άλλες ευρωπαϊκές χώρες το έχουν, που δεν είχαν συνηθίσει να έχουν οικονομικά προβλήματα και τους έχει βάλει λιγάκι και στα δικά μας τα παπούτσια και έχουν αρχίσει και βλέπουν τα πράγματα και αυτά λίγο πιο διαφορετικά. Όχι με τέτοια ένταση, αλλά είναι κάτι που θα μας απασχολεί νομίζω για αρκετό καιρό ακόμα. Πάω στην τελευταία ερώτηση, την οποία δεν θα την κάνω εγώ. Όπα. Ναι, δεν θα την κάνω εγώ. Θέλω να επικεντρωθώ στο πόσο δίκαιος άνθρωπος είναι, ότι έχει πάρα πολύ έντονη αίσθηση της υπεράσπισης του αδύναμου. Μου είχε εκμυστηρευτεί ότι θα ήθελε κάποια στιγμή να γράψει ένα βιβλίο. Και το θυμάμαι τον ενθουσιασμό της και με πόση χαρά και αγωνία και τη συνειδητοποίηση που έκανε εκείνη τη στιγμή και μου το εκμυστηρεύτηκε και το χαιρόμασταν και οι δύο, σαν να ήταν κάτι που θα γινόταν αύριο, ας πούμε. Και είμαι πολύ συγκινημένη και χαρούμενη που το κατάφερε. Και είναι ένας άνθρωπος ο οποίος λειτουργεί με την ψυχή της, σε ό,τι και αν κάνει. Σε ό,τι και αν κάνει, δίνει όλο της το είναι. Θέλω να τη ρωτήσω αν θυμάται κάποια στιγμή που ήμασταν διακοπές σε ένα νησί και μου είχε πει ότι θα ήθελε στο μέλλον να καταφέρει κάτι. Εγώ νομίζω ότι το έχει καταφέρει. Θα ήθελα να μου πει αν νομίζω ότι είναι αυτή τη στιγμή σε αυτό το δρόμο, στο να τα καταφέρει, αν τα έχει καταφέρει ήδη. Αυτή λοιπόν είναι η τελευταία σου απάντηση. Ναι. Η Κατερίνα, ξέρω που αναφέρεται. Η Κατερίνα, είμαστε κουμπάρες και φίλες. Πάρα πολλά χρόνια έχει βαφτίσει το παιδί μου, την έχω παντρέψει. Έχουμε μια ψυχική ταύτιση πολύ μεγάλη με την Κατερίνα. Η Κατερίνα λοιπόν με έχει ζήσει και σε περίοδους που εγώ έκανα σχεδόν ακτιβισμό. Σε μια προσπάθεια υπεράσπισης των ζώων, θυμάμαι τότε, και της μόλυνσης του περιβάλλοντος. Είχα τις τρέλες μου κατά καιρούς. Και της έλεγα ότι πρέπει να βρεθεί ένας τρόπος κάποια μηνύματα να ακούγονται περισσότερο, να βγαίνουν προς τα έξω με μεγαλύτερη δύναμη. Δεν είχα γίνει δημοσιογράφος τότε. Δεν είχα ξεκινήσει όλο αυτό και νιώθω ότι μάλλον αναφέρεται σε αυτό. Επομένως, ένα μεγάλο μέρος του στόχου έχει εκπληρωθεί, αλλά πάντα υπάρχει και περιθώριο για βελτίωση. Αυτή είναι η αγαπημένη μου απάντηση σε όλα τα πράγματα στη ζωή. Ελεονόρα, εδώ έφτασε το τέλος, δυστυχώς, γιατί απόλαυσα πάρα πολύ τη συνέντευξη. Και εγώ την απόλαυσα πάρα πολύ. Θα ήθελα πολύ. Να έχουμε άλλη μία ώρα, γιατί είχα πάρα πολλές σημειώσεις. Ερωτήσεις τόσα πολλά, έχεις κάνει τόσα πολλά να σε ρωτήσω, έχω απορίες. Σε ευχαριστώ πάρα πάρα πολύ για την εγώ υπέροχη κουβέντα μας. Σου εύχομαι να πας υπέροχα με αυτή την εκπομπή. Είσαι πάρα πολύ γλυκιά και πολύ ζεστή και πάρα πολύ καλή και χαίρομαι πολύ. Ευχαριστώ. Και ευχαριστώ και όλους εσάς που μείνατε κοντά μας. Ραντεβού την άλλη Κυριακή στις 11.30.